και Θράκης, προσπαθήσαμε εκτός από τον εθνικό λόγο για τον οποίο ιδρύθηκε και για τον οποίο κατά την άποψή μας κακώς είχε καταργηθεί και στις 7 Οκτωβρίου του 2009 και έπρεπε να υπάρχει, προσπαθούμε να διαδραματίσουμε και έναν άλλο ρόλο, έναν ρόλο αναπτυξιακό. Θεωρούμε λοιπόν ότι στο γεωγραφικό σημείο που βρισκόμαστε, που είναι ένα κομβικό γεωγραφικό σημείο, μια που είμαστε η πύλη Ανατολής και Δύσης και μια που έχουμε ένα τεράστιο αναπτυξιακό έργο, το μεγαλύτερο που έγινε τα τελευταία χρόνια, την Εγνατία Οδό, θα πρέπει να έχουμε έναν τέτοιο αναπτυξιακό ρόλο, μια που είμαστε και μια περιοχή η οποία πραγματικά έχει πληγεί πάρα πολύ από την κρίση, από την ύφεση που τα τελευταία 6 χρόνια ταλανίζει τη χώρα μας. Να πω ότι εκτός από την γενικότερη ανάπτυξη που έχει σχέση με τα έργα υποδομών και με τη δημιουργία επενδύσεων που θα δίνουν λύσεις και απαντήσεις στα προβλήματα που έχουν σχέση με την ανεργία, που είναι το μεγαλύτερο κοινωνικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε ως περιοχή και βέβαια το αντιμετωπίζει και όλη η Ελλάδα, και στον τομέα της καθαρής ενέργειας, η Βόρεια Ελλάδα αποτελεί έναν προνομιακό χώρο, καθώς αυτοί δραστηριοποιούνται βασικοί κεντρικοί παίκτες του ενεργειακού τοπίου της χώρας, όπως είναι η ΔΕΗ, όπως είναι τα υλικά πετρέλαια, όπως είναι η ΔΕΠΑ, όπως είναι η ΔΕΣΦΑ. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει η ανάπτυξη κάθε τεχνολογίας να βασίζεται όσο περισσότερο γίνεται στις τοπικές συνθήκες, αλλά βέβαια και να υπάρχουν συνέργειες μεταξύ των στοιχείων του τοπικού δυναμικού. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να επιτευχθούν τα μέγιστα περιβαλλοντολογικά ωφέλη, τα μέγιστα ενεργειακά ωφέλη, τα μέγιστα οικονομικά ωφέλη και τα μέγιστα κοινωνικά ωφέλη. Με τις σκέψεις αυτές θα ήθελα να πω ότι υπάρχει βέβαια, να τονίσω και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, στην περιοχή μας χαρακτηριστικό παράδειγμα μιας υψηλής επίπεδου συνεργασίας στα πλαίσια της καθαρής ενέργειας, της προστασίας του περιβάλλοντος και της βιώσιμης ανάπτυξης, αποτελεί η λειτουργία της μοναδικής στην Ελλάδα συστάδας επιχειρήσεων καθαρής ενέργειας, Clean Energy Cluster, το Chorus. Το Chorus δραστηριοποιείται στην Βόρεια Ελλάδα, συντονίζεται από το ΕΚΕΤΑ, έχει σαν στόχο την βέλτιστη χρήση πόρων φυσικών, ανθρώπινων, τεχνολογικών, ερευνητικών για την καθαρή ενέργεια, την ελάττωση του κόστους παραγωγής και αποσκοπή στην ανάπτυξη περιοχής ως Μητρόπολης ενεργειακής και περιβαλλοντολογικής καινοτομίας. Το Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, το ΕΚΕΤΑ, φαντάζομαι ότι είναι κάτι που γνωρίζετε όλοι λίγο πολύ. Είναι ένα επιστημονικό ερευνητικό εργαλείο το οποίο υπάρχει στη Βόρεια Ελλάδα και δραστηριοποιείται και είναι υπεύθυνο για την έρευνα και την τεχνολογία σε επίπεδο Μακεδονίας και Θράκης. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι το ΕΚΕΤΑ καταλαμβάνει τη 17η θέση στους πρώτους 20 ερευνητικούς οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχει το μεγαλύτερο αριθμό συμμετοχών σε ερευνητικά προγράμματα, ενώ η δραστηριότητα του ΕΚΕΤΑ στον τομέα της καθαρής ενέργειας και του περιβάλλοντος έχει λάβει παγκόσμια αναγνώριση με πολλά διεθνή βραβεία. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι μέσα από την συνάντηση αυτή, τη συνεργασία, την ενεργό συμμετοχή όλων, πιστεύω ότι μπορούμε να έχουμε αποτελεσματικές και αποδοτικές συνέργειες σε επίπεδο των 3 περιφερειών της Μακεδονίας και της Θράκης προς όφελος της βιώσιμης ανάπτυξης και της ανταγωνιστικότητας της περιοχής μας. Θα ήθελα να δώσω το λόγο, αν θέλει να κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό, ο Γενικός Γραμματέας του κ. Μάγκλαρης, και αμέσως μετά να έχουμε την παρουσίαση του θέματος ενεργειακή διάδρομη στη Μακεδονία και Θράκη, βιώσιμη ανάπτυξη αξιοποιώντας την έρευνα, τεχνολογία και καινοτομία σε καθαρή ενέργεια και το περιβάλλον, που θα γίνει από τον καθηγητή, τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΚΕΤΑ, τον κ. Κωνσταντόπουλο. Αλλά πριν ξεκινήσει ο κ. Κωνσταντόπουλος, ένα σύντομο χαιρετισμό από τον Γενικό Γραμματέα Έρευνα και Τεχνολογία, τον κ. Βασίλειο Μάγκλαρη. Ευχαριστώ, Υπουργέ. Είναι πράγματι χαρά και τιμή για μένα να βρίσκομαι στη σημερινή σύσκεψη. Όπως καταλαβαίνετε, το ότι ήρθαμε και δεν είναι η πρώτη φορά, τώρα τελευταία πηγαίνω έρχομαι στην περιοχή σας, Πατήσια Παγκράτη που λέμε και κάτω στην Αθήνα. Άρα λοιπόν γνωρίζω πλέον αρκετά καλά τα προβλήματα της περιοχής, γνωρίζω τις δυνατότητες της κυρίως και έχω εντυπωσιαστεί από τις δυνατότητες που υπάρχουν και από το έργο το οποίο έχει επιτελεστεί. Το έργο αυτό έχει να κάνει με το τρίγωνο της γνώσης που λέμε, δηλαδή εξαιρετικά πανεπιστήμια, το Σεπτέμβριο αυτό είναι το γνωστό και μια εξαιρετικά και το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, έχουν εξαιρετικά πανεπιστήμια, εξαιρετικά ΔΕΗ, το ΔΕΗ της Μακεδονίας είναι από τους πρωταγωνιστές στην ανάπτυξη και τη σύμμετρη, αν θέλετε, ανάπτυξη και στο εκπαιδευτικό αλλά και στο επίπεδο της καινοτομίας. Έχουμε το Πανεπιστήμιο της Θράκης, έχουμε, εν πάση περιπτώσει, μια σειρά από πανεπιστημιακούς φορείς πάρα πολύ ενεργούς. Έχουμε τα ερευνητικά μας κέντρα. Αυτή τη στιγμή, και πολύ δεν το έπρεπε να προλογίσω τον παρόντα πρόεδρο εδώ, θεωρώ ότι το ΕΚΕΤΑ είναι, αν θέλετε, πρωταγωνιστής στον χώρο των ερευνητικών κέντρων. Οι διευθυντές και τα μέτρα του είναι. Άρα λοιπόν και ο Μανώλης ο Κακαράς, συνάδελφος από το Πολυτεχνείο και εξαιρετικός τέλεχος και του κάτω των Αθηνών, αλλά πλέον και της Κοζάνης και της Θεσσαλονίκης.
Άρα λοιπόν της Πτολεμαΐδας και της Θεσσαλονίκης, άρα λοιπόν βρισκόμαστε σε περιβάλλοντα χώρο πολύ οικείο και ιδιαίτερα δυναμικό. Να πω ότι εκείνο που με έχει εντυπωσιάσει ιδιαίτερα, με έχει εντυπωσιάσει ότι βρέθηκα στην πρωτεύουσα, την ενεργειακή πρωτεύουσα και την υδάτινη πρωτεύουσα της Ελλάδας, Δυτική Μακεδονία, βρέθηκα σε τον πιο δυναμικό βιομηχανικό και τεχνολογικό χώρο που είναι η Θεσσαλονίκη και βεβαίως έχω άμεση γνώση και εμπειρία για το τι αναπτύσσεται στην Ανατολική Μακεδονία και στη Θράκη από άποψη τροφίμων, από άποψη παραγωγής υλικών, από άποψη έρευνας και τεχνολογίας σε θέματα αιχμής και τα οποία έχουν ιδιαίτερη παραγωγική σημασία για τη χώρα. Το τρίτο κομμάτι, επομένως, αυτή ήταν οι δύο πρώτοι πόλοι. Ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Δακής ο Γιώργος. Τον έχω ξαναδεί. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Μόλις τελείωσα να κάνουν να πω μερικά άσχημα πράγματα για την περιφέρειά σου. Είναι τα καλύτερα και θα έλεγα ότι πάνω από το Περιφερειάρχης θα τα ακούσει, αλλά ήρθες οπότε εντάξει. Τώρα, εν πάση περιπτώσει, αφού τα είπα αυτά, ανέφερα τους δύο πόλους, δηλαδή τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα. Ο τρίτος πόλος είναι η παραγωγική καινοτομία και έχουμε αυτή τη στιγμή παρόντες εδώ δύο σημαντικότατους πόλους αυτής της καινοτομίας. Τη ΔΕΗ, η οποία απετέλεσε και αποτελεί, αν θέλετε, θεμέλιο λίθο για την ανάπτυξη και την καινοτομία, όχι μόνο στη Δυτική Μακεδονία, αλλά γενικότερα στη Βόρεια Ελλάδα και στην Ελλάδα. Και τέλος, τα ΕΛΠΕ, τα οποία αυτή τη στιγμή πραγματικά αποτελούν, αν θέλετε, και το μήλον της έρηδος, όπως διαβάζουμε στο καθημερινό τύπο. Να πω ότι με εντυπωσίασαν ιδιαίτερα οι σχέσεις με την τοπική κοινωνία, την οποία έχει αποκαταστήσει η ΔΕΗ χρόνια στην Δυτική Μακεδονία. Έχω και έμεση γνώση των θεμάτων αυτών και από τον Αρθούδο του Ζερβό και από άλλους φίλους και παλιούς γνωστούς. Και, εν πάση περιπτώσει, ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακό και όχι διαφημισμένα τα προγράμματα τηλεθέρμανσης στην Κοζάνη.